Καλώς όρισες στο Greek in Levels. Είμαι ο Κωνσταντίνος και προσπαθώ να κάνω viral τα ελληνικά στο διαδίκτυο. Μείνε μαζί μου μέχρι το τέλος του επεισοδίου και σκαρφάλωσε στα τρία γλωσσικά επίπεδα από το πιο εύκολο στο πιο δύσκολο. Αυτό είναι το πρώτο από τα τρία επεισόδια με θέμα τη μεσογειακή διατροφή και πιο συγκεκριμένα τη μεσογειακή τριάδα κρασί, λάδι, σιτάρι. Πάμε να ξεκινήσουμε! 10.000 χρόνια πριν, ο άνθρωπος σταματά τις περιπλανήσεις στα δάση, στις ζούγκλες και στα λιβάδια, εγκαθίσταται μόνιμα και χτίζει πρώτα οικισμούς, μετά χωριά και πόλεις. Από κυνηγός τροφοσυλλέκτης γίνεται αγρότης. 6.000 χρόνια πριν, ο άνθρωπος γνωρίζει ένα φυτό και από τότε γίνονται αχώριστοι φίλοι, το αμπέλι. Ο άνθρωπος έδωσε στο αμπέλι προσοχή, φροντίδα και αγάπη. Το αμπέλι έδωσε στον άνθρωπο το σταφύλι, τις σταφίδες, το ξύδι, το τσίπουρο και το κρασί. Ανάλογα με την ποικιλία του σταφυλιού έχουμε τα κόκκινα, λευκά, αλλά και ροζέ κρασιά. Και ξέρεις τι ταιριάζει πάρα πολύ με το κρασί? Το φαγητό και η καλή παρέα. Τι χρειάζεται όμως για να γίνει ένα κρασί εύγευστο και μυρωδάτο? Η απάντηση ακόμη και σήμερα είναι ένα μυστήριο. Για να βγει καλό κρασί απαιτείται η συνεργασία του ήλιου, του κλίματος, της γης, του αμπελιού, του αμπελουργού και του ηνοποιού. Προσοχή όμως! Το κρασί είναι δυνατό και αν το πιείς χωρίς μέτρο θα πάθεις ό,τι έπαθε και ο κύκλοπας πολύφημος στη σπηλιά του από τον πονηρό Οδυσσέα. Θα τυφλωθείς! Εννοώ ότι θα μεθύσεις τόσο άσχημα που δεν θα γνωρίζεις καν τον εαυτό σου. Χικ, είμαι μεθυσμένος. Ο Κωνσταντίνος, ένας νεαρός φοιτητής από τη Θεσσαλονίκη, πίνει και δεν σταματάει. Ο πολύφημος ήταν περισσότερο άτυχος βέβαια, αφού έχασε το ένα και μοναδικό του μάτι την ώρα που κοιμόταν ναρκωμένος από το πολύ κρασί, που το ήπιε πολύ και ανέρωτο. Γιατί, μην ξεχνάτε, οι αρχαίοι Έλληνες στα συμπόσια τους το πίνανε πάντα νερωμένο. Έβαζαν μέσα νερό δηλαδή. Και κραμμένος ίνος λεγόταν το κρασί τους. Υπήρχε μάλιστα ο συμποσίαρχος που ήταν υπεύθυνος για την ανάμιξη του ίνου, του κρασιού δηλαδή, με νερό στη σωστή αναλογία, σύμφωνα με τις αντοχές της παρέας. Γι' αυτό, στα συμπόσια των Ελλήνων, συμπόσια ονόμαζαν την ινοποσία μαζί με καλό φαγητό, καλή παρέα και ωραίες συζητήσεις. Γεννήθηκαν η ποίηση και η φιλοσοφία. Γνωστή ήταν και η αντοχή του Σωκράτη στο κρασί. Και όλοι ξέρουμε ακόμη ότι το αρχαίο θέατρο, το δράμα, συνδέεται με τη λατρεία του Διονύσου, του θεού του κρασιού. Γι' αυτό, όταν πίνετε κρασί, είναι καλό να γνωρίζετε την ετυμολογία της λέξης. Από το μεσαιωνικό κρασίον, που είναι υποκοριστικό της λέξης κράσις και σημαίνει ανάμιξη. Για να μας θυμίζει η λέξη πώς πρέπει να πίνουμε το κρασί μας. Με μέτρο δηλαδή. Το κρασί όμως αποκτά για τους χριστιανούς την ιερή σημασία του με το μυστικό δείπνο όταν ο Χριστός έδωσε στους μαθητές του το ποτήρι με το κρασί λέγοντας «Πίετε εξ αυτού πάντες,
τούτο εστί το αίμα μου, το της καινής διαθήκης, το περί πολλών εκχυνόμενων εις άφεσιν αμαρτιών. Έτσι, ο Ίνος μαζί με τον Άρτο μεταποιούνται για τους χριστιανούς από το Άγιο Πνεύμα σε σώμα και αίμα του Κυρίου και προσφέρονται ως δώρα της Θείας Ευχαριστίας στους πιστούς. Παλιά, η διαδρομή από τον Αμπελώνα μέχρι το Ποτήρι ήταν χρονοβόρα και κοπιαστική, όργωμα, κλάδεμα, γεωργικά εργαλεία, τρίγος, απόσταξη, βαρέλια, εμφιάλωση και μεταφορά, ήταν μερικά από τα στάδια. Ευτυχώς σήμερα η τεχνολογία απλοποίησε λίγο τη διαδικασία αυτή. Να, όπως βλέπεις, από μια σύγχρονη μονάδα παραγωγής, εμφιάλωσης και παλαιώσης κρασιού. Και μην ξεχνάτε, το σταφύλι είναι πλούσιο σε κάλιο και βιταμίνες, έχει και αντιοξειδωτική και αντικαρκινική δράση, λόγω της ρεσβερατρόλης που βρίσκεται στη φλούδα του. Ρεσβερατρόλη. Δύο ποτήρια κρασί την ημέρα, λένε οι ειδικοί, μειώνουν κατά 20 έως 40% τις πιθανότητες προσβολής από στεφανιαία νόσο. Επειδή το κόκκινο κρασί ιδιαίτερα αυξάνει τα επίπεδα καλής χοληστερίνης και ταυτόχρονα μειώνει την κακή χοληστερίνη. Μέχρι δύο ποτήρια την ημέρα όμως, όχι παραπάνω. Άιντε στην υγειά μας! Ίνος εφραίνει καρδία ανθρώπου. Το κρασί είναι εμφιαλωμένη ποιήση. Το κρασί είναι ένα από τα πιο πολιτισμένα πράγματα σε αυτόν τον κόσμο. Κι αν μερακλωθείς πολύ και σ' αρέσει το βιολί, πιες κι άλλο κρασί.